Και πάμε να ακούσουμε το απόσπασμα και θα σας ρωτήσω μετά. Και ήρθε χθες βράδυ, ήταν μια χαρά το αυτοκίνητο, ήρθε χθες βράδυ εδώ, σήμερα το βρισκόταν, λεβόμβα είναι. Φοράω την αστυνομία, έρθει η αστυνομία, ψάχνει από εδώ και μια στιγμή φεύγει μια ζωρίδα από το φτερό. Μεγάλη ζωρίδα. Μια ζωρίδα μεγάλη, τόσο μια μεγάλη ζωρίδα, έφυγε από το φτερό. Δέστε εδώ τα δόντια, δέστε τα φτερά. Μάχη, να το, δεν βλέπετε τα νύχια. Δεν βλέπετε εδώ τα πόδια, να, δέστε εδώ. Τα πόδια εδώ. Δεν βλέπετε εδώ τις ακουνιές. Δεν βλέπετε εδώ τις προφεσίες. Κοίταξε προφυλακτήρια πώς έγινε το αυτοκίνητο. Κοίταξε να χάλει το αυτοκίνητο. Είναι λοιπόν ο κύριος αυτός μπροστά σε ένα αυτοκίνητο, το οποίο όντως είναι χάλια. Κουνάει τους προφυλακτήρες, λέει βγήκε από εδώ η ζουρίδα, το έκοψε, το έκανε. Μιλάει για το αυτοκίνητο, όμως βρήκε και κάτι θετικό να πει σε αυτή την ιστορία με τη ζουρίδα. Τι πιστεύετε ότι ήταν το θετικό που βρήκε? Γιατί ουδέν κακό να μηγες καλού, βρήκε και κάτι θετικό να πει. Θα ξεκινήσουμε προηγούνται κυρίες. Τι θετικό βρήκε? Τουλάχιστον το πλάσμα δεν πέθανε. Τουλάχιστον το πλάσμα δεν πέθανε, λες εσύ Δημήτρη, τι λες? Τώρα εγώ αυτό σκέφτηκα, αλλά μπορείς να πεις και το ίδιο. Είμαστε σίγουροι ότι η ζουρίδα είναι πλάσμα, δηλαδή. Είναι ένα, τι είναι, σαν κουνάβι νομίζω. Ναι. Θα πω λοιπόν ότι με αυτό που έκανε η ζουρίδα, που έφυγε από το φτερό από κάτω, ανακάλυψε και μια άλλη βλάβη που ενδεχομένως και το αυτοκίνητο και σώθηκε. Το αμορτισέρ, τα σπασμένα. Ωραία, ανακάλυψε ένα καινούριο λάθος. Πάμε να δούμε σε αυτό το φανταστικό απόσπασμα που έστειλε ο φίλος Πάνος Πόλκας, να τον αναφέρω κιόλας. Πάμε να δούμε ποιο ήταν το θετικό τελικά που βγήκε από την υπόθεση. Τις ακουνιές. Δεν βλέπετε εδώ τις προφεσίες. Κοίταξε προφυλακτήρια πώς έγινε το αυτοκίνητο. Κοίταξε να χάλει το αυτοκίνητο. Ευτυχώς δεν είναι το δικό μου. Δεν ήταν το δικό του. Τέλεια. Δεν ήταν δικό του. Τέλεια. Είναι απλά ένας περαστικός που βρήκανε. Ευτυχώς. Αλλά κάνει όλη την περιγραφή. Το νιώθει, δηλαδή νιώθει τον πόνο του άλλου ανθρώπου.